Καλησπέρα σας αγαπητοί τηλεθεατές και καλό μήνα και ευλογημένο. Πάμε να δούμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής μας τον κύριο Παπουλίδη Νίκο. Καλησπέρα σας, τη Φωτεινή μας, την αγαπημένη μας Φωτεινή στην παρέα μας. Χειρούργος ορθοπαιδικός. Σωστά. Όμως υπάρχουν, γιατρέ μου, και μια καινούργια μέθοδος και σήμερα θέλω να μάθουμε τι είναι η αναγεννητική ορθοπαιδική. Ακριβώς. Η αναγεννητική ορθοπαιδική στην ουσία, αρχικά θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που με καλέσετε. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Η αναγεννητική ορθοπαιδική στην ουσία είναι ένα σύνολο θεραπείων το οποίο βοηθάει στην επούλωση και στην ανάπλαση κάποιων μυϊκών τραυματισμών ή τραυματισμών τενόντων ή συνδέσμων. Το καλό στον όρο αυτό, το orthobiologics όπως είναι στα αγγλικά, είναι ότι πρόκειται για φυσική θεραπεία. Παίρνουμε δηλαδή συνήθως αίμα ή κύτταρα γενικά από το ίδιο το σώμα μας και τα χρησιμοποιούμε ενισχύοντας την φυσική απόκριση του οργανισμού για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε διάφορες φλεγμονές ή τραυματισμούς. Αυτό πώς είναι δύσκολο, δηλαδή να γίνει, πονάει πόδινο? Τεχνικά δεν είναι κάτι δύσκολο. Βέβαια πρέπει να υπάρχει μια συγκεκριμένη εκπαίδευση. Δεν μπορεί να την κάνει οποιοσδήποτε, γιατί πρέπει να γίνει σωστή και η λήψη των κυττάρων και η επεξεργασία τους και η έγχυσή τους στη συνέχεια στο σημείο που υπάρχει το πρόβλημα. Επώδυνη συνήθως είναι ένα τσιμπηματάκι. Ένα τσιμπηματάκι, έτσι. Όσο μπορεί να το αντέξει κάποιος. Να ρωτήσω, αυτό σε ποιες περιπτώσεις γίνεται? Συνήθως το χρησιμοποιούμε σε περιπτώσεις μυϊκών τραυματισμών. Έτσι ξεκίνησαν κιόλας να αναπτύσσονται οι αναγεννητικές θεραπείες στην ορθοπαιδική μέσω των αθλητών. Από εκεί και πέρα όμως είδαμε ότι έχουν πάρα πολύ καλή ανταπόκριση και σε τραυματισμούς συνδέσμων, τενόντων, καθώς ακόμα και στην οστεοαρθρίτιδα, που ταλαιπωρεί πάρα πολύ κόσμο σε μεγαλύτερες ηλικίες. Τραυματισμούς ακούμε πολλοί αθλητές, ακόμη και μικρά παιδιά, που παίζουν μπάλες, αθλούνται. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ένα νέο άτομο, πολύ νέο, αυτό μπορεί να γίνει? Φυσικά, ναι. Εννοείται ότι μπορεί να γίνει, με την προϋπόθεση όμως ότι θα πρέπει να γίνει μια σωστή αξιολόγηση. Για τον κάθε ασθενή, το καλό με αυτές τις θεραπείες είναι ότι είναι μια εξατομικευμένη θεραπεία. Δεν υπάρχουν συνήθως φάρμακα, είναι, όπως είπα, φυσική θεραπεία, αλλά θα πρέπει να γίνει με μια καλή λήψη ιστορικού, να δούμε τον τραυματισμό του, να τον αξιολογήσουμε, να τον ταξινομήσουμε και κατόπιν να βρούμε τη σωστή θεραπεία. Γιατί υπάρχει ένα μεγάλο πλαίσιο αναγεννητικών θεραπείων. Μία περίπτωση. Το πιο απλό που έχει ακούσει πάρα πολλοί κόσμος είναι το ιαλουρονικό. Το ιαλουρονικό, το οποίο το χρησιμοποιούμε συνήθως σε περιπτώσεις οστεοαρθρίτιδας για να λιπάνουμε τις αρθρώσεις, να ηρεμήσει ο πόνος, να πετύχουμε καλύτερο εύρος κίνησης της άρθρωσης και να ηρεμήσει και η φλεγμονή. Το δεύτερο επίσης πάρα πολύ γνωστό, το οποίο πάρα πολλοί το λένε βλαστοκύτταρα, αυτό ήθελα να πω. δεν είναι πάρα πολύ σωστό, είναι το λεγόμενο PRP. Που παίρνουμε αίμα από τον ίδιο τον ασθενή. Ακριβώς. Το φυκοκεντρούμε με μια ειδική επεξεργασία και στη συνέχεια λαμβάνουμε τα αιμοπετάλια. Είναι αυτό που βλέπουμε και στο βίντεο, έτσι? Ναι, αυτό βέβαια είναι και με λήψη μυελού των οστών. Δεν είναι μόνο με αίμα. Παίρνουμε μυελό των οστών και γίνεται ειδική επίσης φυγοκέντρηση και επεξεργασία προκειμένου να λάβουμε χονδροκύτταρα. Εκεί πέρα αυτά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για έλλειμμα σε χόνδρους, είτε στο γόνατο είτε στην ποδοκνημική. Μάλιστα. Αυτό πόση διάρκεια παίρνει αυτή η θεραπεία? Κοιτάξτε, το PRP συνολικά μαζί με τη φυγοκέντρηση είναι γύρω στα 30 λεπτά. Κάποιες άλλες όμως, όπως είναι με το μυελό των οστών ή από το λιπόδι ιστό που παίρνουμε για να επεξεργαστούμε τα κύτταρα και να τα διαφοροποιήσουμε σε χονδροκύτταρα, μπορεί να διαρκέσει μέχρι και 1,5 ώρα. Και συνήθως γίνεται σε χώρο χειρουργείου, δεν γίνεται σε χώρο ιατρείου όπως είναι το PRP. Να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Αυτό το PRP, έτσι που ονομάζουν και οι δερματολόγοι, οι αισθητικοί, οι πλαστικοί, που το έχω κάνει κι εγώ, είναι το ίδιο? Είναι το ίδιο, είναι η ίδια φιλοσοφία, δεν είναι ακριβώς η ίδια η επεξεργασία. Όμως είναι τόσο απλό. Σου παίρνουν το αίμα, το επεξεργάζονται, παίρνουν τα κύτταρα, πώς το λέτε εσείς οι επιστήμονες. Είναι το πλάσμα μαζί με τους αυξητικούς παράγοντες. Ναι. Είναι τόσο απλό. Ναι. Και γίνεται μέσα σε 1,5 ωρο. Ακριβώς.
Και συνήθως, γιατί δεν πρέπει να εγχύεται έτσι στα τυφλά, γίνεται με υπερηχογραφική παρακολούθηση. Με έναν υπέρηχο για να ξέρουμε ακριβώς πού θα γίνει η έγχυσή του. Πού θα γίνει. Και αυτό μία φορά το κάνουμε και φεύγουμε και είναι... Στην ορθοπαιδική μπορεί να χρειαστούν 2 με 3 εγχύσεις PRP με ένα μεσοδιάστημα 7 με 10 ημερών η μία έγχυση με την άλλη. One shot συνήθως είναι στα ιαλουρονικά ή μπορεί να είναι σε σχέση με το λιπόδιστο, το λεγόμενο SVF που παίρνουμε για να κάνουμε τα χονδροκύτταρα. Εκεί πέρα είναι μόνο μία φορά. Αλλά το PRP κατά βάση είναι 2 με 3 δόσεις. Έτσι είναι τα παγκόσμια guidelines. Το κόστος είναι υψηλό. Το πρόβλημα με το κόστος είναι ότι δεν το καλύπτει ο ΕΟΠΗ και δεν το καλύπτουν δυστυχώς και οι ιδιωτικές ασφάλειες στην Ελλάδα μέχρι τώρα τουλάχιστον. Ναι. Ενώ στο εξωτερικό υπάρχει αυτό το πλαίσιο, δυστυχώς στην Ελλάδα δεν το καλύπτουν. Κυμαίνεται, υπάρχει ένα μεγάλο εύρος τιμής ανάλογα με την επεξεργασία που θα χρειαστεί να υποστεί ο ιστός που θα πάρουμε, τα κύτταρα που θα πάρουμε. Δηλαδή, να σας πω, το PRP κυμαίνεται από 180 μέχρι 250 ευρώ η έγχυση. Το SVF, που είναι λιπόδης ιστός, αυτό που σας είπα, που μπορεί να σταματήσει ακόμα και την εξέλιξη της οστεοαρθρίτιδας, δεν είναι μόνο για τους αθλητές και τους μυϊκούς και τους συνδεσμικούς τραυματισμούς, μπορεί να κυμανθεί μέχρι 1.200-1.500 ευρώ. Εντάξει, δεν είναι μεγάλο το κόστος από το να ξεμπερδέψεις γρήγορα. Δηλαδή, ένας αθλητής, ένας άνθρωπος που εργάζεται. Και μου φαίνεται και λιγότερο ανώδυνο από οποιαδήποτε άλλη θεραπεία. Ναι. Είναι ότι δεν είναι επώδυνη, δεν είναι τεχνικά δύσκολη, ταχεία ανάρρωση. Εντάξει, και ακόμα και στην οστεοαρθρίτιδα, όπως σας είπα, μπορεί να τη σταματήσει. Οπότε και τελείως οικονομικά να το δει κάποιος. Αλλιώς είναι μια ολική αρθροπλαστική που είναι γύρω στις 4.000 ευρώ. Αλλιώς είναι μια έγχυση στα 1.500 ευρώ. Και αυτό είναι και ανώδυνο. Τελείως ανώδυνο. Βέβαια, εσείς σαν γιατρός είστε εξειδικευμένος πάνω σε αυτό, έτσι. Ναι. Δεν έχουν εξειδικευτεί όλοι οι γιατροί από ό,τι γνωρίζω. Γίνεται πολύ εύκολα. Δεν είναι κάτι το οποίο θα γίνει λάθος, να το πω έτσι. Αλλά όταν υπάρχει εξειδίκευση, ξέρετε κι εσείς ότι είναι ακόμα καλύτερα τα αποτελέσματα. Ο χρόνος ανάρρωσης? Ο χρόνος ανάρρωσης για το PRP είναι περίπου 1 με 2 ημέρες. Μετά τις 2 ημέρες πολύ καλό αυτό. Στις δραστηριότητες μας χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Στην άσκηση, ακόμα και για προπόνηση για μαραθώνιο, να το πω, μετά από 4-5 μέρες μπορούμε κανονικά. Ωραία. Μετά έχουμε μία κοπέλα, η επόμενη καλεσμένη, που είναι αθλήτρια. Τέλεια. Τέλεια. Αυτό μπαίνει σε όλες τις ηλικίες, έτσι, ακόμη και σε ένα μικρό παιδί. Από τα 16 και πάνω. Από τα 16 και πάνω. Γίνεται στο ιατρείο ή μόνο σε χειρουργείο, σε κλινική? Το PRP και το ιαλουρονικό μπορούν να γίνουν σε επίπεδο ιατρείου. Τα υπόλοιπα όμως σε χειρουργείου, για να υπάρχει και μια ασφάλεια στη λήψη των κυττάρων. Να ρωτήσω με την ευκαιρία, πώς θα πρέπει να ξέρουμε ποια θεραπεία μας ταιριάζει κάθε φορά? Αυτό θα πρέπει να γίνει, αυτό είπα, μια πολύ καλή κλινική εξέταση. Η λήψη ιστορικού, μπορεί να χρειαστούν και κάποιες απεικονιστικές εξετάσεις, είτε ακτινογραφία είτε μαγνητική. Και αναλόγως θα πρέπει να αποφανθούμε για να δούμε την σωστή θεραπεία. Γίνεται, είπατε, και στο δικό σας γιατρείο, έτσι, να δούμε την κάρτα λίγο του γιατρού. Κύριε Παπουλίδη, τώρα μας δώσετε και συμβουλές, γιατί μεγαλώνουμε, έτσι, και τα προβλήματα εμφανίζονται ένα-ένα. Τι είναι αυτά που πρέπει να προσέχουμε στην καθημερινότητα? Το πρόβλημα με το σημερινό τρόπο ζωής είναι ότι ζούμε σε γρήγορους ρυθμούς και πηγαίνουμε από το 0 στα 100, όπως λέω σε πολλούς ασθενείς, μέσα σε πολύ λίγες στιγμές την ημέρα μας. Τι εννοώ? Όταν κάποιος εργαζόμενος είναι αναγκαστικά 8 ώρες σε μια καρέκλα και σε έναν υπολογιστή και ξαφνικά θα σηκωθεί για να πάει στο γυμναστήριό του, κάνει καλό φυσικά η άσκηση, εννοείται, αλλά αυτό το απότομο και συνήθως με αυτά τα προγράμματα που υπόσχονται σώμα παραλίας, να το πω έτσι, μέσα σε πολύ λίγα λεπτά, με πολύ Είμαστε και στην περίοδο τώρα που όλοι θα ξεκινήσουμε. Ακριβώς, ναι. Δημιουργούν πολλούς τραυματισμούς και σε μικρές ηλικίες και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Δηλαδή, όταν καθόμαστε πολλές ώρες Όταν καθόμαστε πολλές ώρες, συνήθως έχουμε λάθος στάση του σώματος όλοι μας. Συμπεριλαμβανομένων και των ορθοπαιδικών, που μπορεί να το γνωρίζουμε. Εγώ έχω ακούσει ότι είναι λάθος να κατεβαίνουμε τις σκάλες. Δεν κάνει καλό για τα γόνατα.
Ισχύει αυτό? Η αλήθεια είναι ότι όταν ανεβαίνουμε τις σκάλες λειτουργεί περισσότερο ο τετρακέφαλός μας, όταν κατεβαίνουμε τις σκάλες λειτουργούν περισσότερο οι δομές μέσα στο γόνατο, δηλαδή μηνίσκη χιαστή. Οπότε, αν υπάρχει ένας μικρός τραυματισμός, εννοείται ότι τον επιδεινώνουμε. Επιβαρύνεται. Και εξαρτάται και πάλι και πώς κατεβαίνουμε τις σκάλες. Αν τις κατεβαίνουμε με γρήγορο ρυθμό, ναι, είναι λίγο επικίνδυνο. Αυτό είναι όταν υπάρχει πρόβλημα στη μέση. Έχω ακούσει ότι δεν οφείλει να κατεβαίνουμε σκάλες ή κατηφόρες. Στην μέση, ανηφόρα κατηφόρα, καλό είναι να αποφεύγουμε, γιατί αναγκαστικά για να μπορέσει να ισορροπηθεί το κέντρο βάρους, είτε θα ανοιγήσουμε προς τα μπροστά την μέση μας, είτε θα κάνουμε μία υπερέκταση προς τα πίσω. Οπότε, αν υπάρχει πόνος, εννοείται ότι τον επιδεινώνουμε. Και γι' αυτό είναι καλό να το αποφεύγουμε. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει μεγάλη αύξηση και σε νεαρές ηλικίες με τη μέση. Αυτή η μέθοδος, η αναγεννητική ορθοπαιδική, γίνεται και εκεί, μπορεί να εφαρμοστεί? Μπορεί να γίνει, σωστά, ναι. Μπορεί να γίνει. Ναι, σε ποιες περιπτώσεις? Σε περιπτώσεις που υπάρχει μια αρχόμενη δισκοκύλη, όταν υπάρχει μια εμένουσα οσφιαλγία η οποία δεν ηρεμεί με διαφορετικό τρόπο, έχουν ακολουθεί συντηρητική μέθοδοι θεραπείας με φαρμακευτική αγωγή, με φυσικοθεραπείες, με ενδυνάμωση και συνεχίζει να υπάρχει το πρόβλημα, τότε μπορούν να χρησιμοποιηθούν και εκεί. Να εφαρμοστεί αναγεννητική ορθοπαιδική. Πρώτη φορά το έχω ακούσει, έτσι. Στο εξωτερικό ο όρος είναι orthobiologics και είναι αρκετά διαδεδομένος σαν τρόπος θεραπείας. Ναι. Εδώ ακόμη, εγώ τουλάχιστον δεν το ήξερα. Δεν είστε μόνο εσείς, είναι στα σπάργανα. Ναι. Γιατρέ μου, κύριε Παπουλίδη, να σας ευχαριστήσουμε για την ωραία ενημέρωση που μας κάνατε. Αχρίαστος να είστε. Εύχομαι να σας έχουμε σύντομα πάλι κοντά μας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ρωτούσαμε και πού χειρουργεί. Είμαι στο ιατρικό κέντρο στο Μαρούσι, στο ιατρικό κέντρο ψυχικού, στο Θέραπης και στην Αθηναϊκή Κλινική. Ωραία, ευχαριστούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και πάλι κοντά σας. Ποιο έχω κοντά μου? Ένα γλυκό κορίτσι, ένα πολύ όμορφο κορίτσι. Την Ιωάννα Γερασιμάτου. Καλησπέρα Ιωάννα. Και την καθιερωμένη μας, την Ελένη, την αστρολόγο μας. Ελένη Ταχούλα, καλησπέρα. Καλησπέρα Κόμισσα, καλησπέρα Ιωάννα και καλησπέρα σε όσους μας βλέπετε. Έχω δώσει το γλυκό κοριτσάκι που είναι αγχωμένο. Γι' αυτό πρέπει να το ξεαγχώσουμε, Ελένη. Ακριβώς. Είσαι πολύ όμορφη σήμερα. Ευχαριστώ και εσείς και οι δύο. Λοιπόν, εσύ είσαι αθλήτρια πινκ-πονγκ. Για όσους δεν γνωρίζουν, γιατί και εγώ δεν ήξερα, γιατί γενικά εγώ δεν ξέρω από αθλητικά έτσι, από σένα το έμαθα, αυτό το ωραίο άθλημα και μπράβο σου, που ασχολείσαι από πολύ μικρό κοριτσί, από πόσο χρονών? Ασχολούμαι από τα 6 μου μέχρι και σήμερα που είμαι 23. Άρα πολύ είναι αυτό που σε παρότρινε να ασχοληθείς με τον αθλητισμό? Γενικά μέσα από τον αθλητισμό και μετά πρωταθλητισμό, αρχικά σε βοηθάει στη σωματική υγεία, στο να προσέχεις τη διατροφή σου, να αθλείσαι καθημερινά, να μην μπλέκεις σε κακές παρέες που λένε οι περισσότεροι και γενικά το να μπαίνεις σε ένα πρόγραμμα καθημερινά. Σε βλέπουμε εδώ, κούκλα. Αυτό μόνη σου, είπες θα συνεχίσω καριέρα στον αθλητισμό. Μόνη σου ή κάποιος σε παρότρινε, π.χ. οι γονείς? Οι γονείς μου με παρότριναν και με έβαλαν από τα 5 στον αθλητισμό, σε άλλα αθλήματα, αλλά καταστάλαξα στο πινκ-πονγκ, επιτραπέζη αντισφαίριση. Τι είναι αυτό που σου άρεσε σε αυτό το ωραίο άθλημα? Κοίτα τι ωραία που είναι. Δεν ξέρω τι ακριβώς με τράβηξε, αλλά σίγουρα είναι ιδιαίτερο και δεν είναι τόσο συχνό στην Ελλάδα. Οπότε κατάφερα να αναδειχθώ και πρωταθλήτρια Ελλάδος και να έχω επιτυχίες και να βγάζω και χρήματα σήμερα μέσα από αυτό. Μπράβο σου. Και παράλληλα να σπουδάζεις. Ναι, σπουδάζω εργοθεραπεία. Εργοθεραπεία. Σου αρέσει? Τι είναι αυτό που λες θέλω να γίνω, να σπουδάσω αυτό, να είμαι κοντά σε παιδιά? Είναι ένα ιδιαίτερο επάγγελμα γιατί ασχολείται με άτομα γενικά που έχουν ιδιαιτερότητες και είναι διαφορετικά από όλους τους υπόλοιπους. Συνδέομαι πάρα πολύ με τα παιδιά, τα αγαπάω, γιατί ασχολούμαι σε καθημερινή βάση
Δεν θα το άλλαζα και ελπίζω και στο μέλλον να έχω ευκαιρίες να ασχοληθώ περισσότερο με αυτό. Μπράβο, είσαι όμως υπόδειγμα. Στην ηλικία σου σπάνια να δεις έτσι κορίτσι να ασχολείται με αθλητισμό, πρωταθλήτρια. Τώρα θα πας και στο εξωτερικό και παράλληλα να σπουδάζεις και να είσαι δίπλα σε παιδάκια. Δεν το βλέπουμε, είναι σπάνιο φαινόμενο αυτό, Ελένη. Πάρα πολύ σπάνιο, ειδικά για τα σημερινά παιδιά κόμισα. Τα σημερινά. Ειδικά τα σημερινά. Κάποια άλλη κοπέλα θα ήταν στα κλαπάκια, στα μπαράκια. Εντάξει, όλα χρειάζονται γενικά στη ζωή και το να πας σε κλαμπ και να διασκεδάσεις, αλλά σίγουρα με μέτρο. Εγώ που κάνω πρωταθλητισμό και σπουδάζω, δεν μπορώ σε καθημερινή βάση ή εβδομαδιαίως να είμαι εκεί. Τώρα κάτι μου είπε ο μπαμπάς και η μαμά, θα πας στο εξωτερικό. Τώρα το καλοκαίρι έχω ένα ταξίδι στην Αυστραλία που θα προετοιμάσω τις αθλήτριες που θα συμμετέχουν στους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Θα είμαι σαν προπονήτριά τους. Και έχω και κάποιες υποχρεώσεις αγωνιστικές τώρα μέσα στο μήνα, Βουλγαρία, Γαλλία. Τα έξοδα, όλα αυτά, για να πας στο εξωτερικό, είναι καλυμμένα από πού, από κάποια χορηγία, ομοσπονδία, δεν ξέρω πώς γίνεται. Όλα τα έξοδα καλύπτονται από τις ομάδες, δεν βάζω εγώ κάτι από την τσέπη μου και μου δίνουν και κάποια έξτρα χρήματα. Μπράβο, πολύ ωραία. Αν γίνεις αύριο μητέρα, που ακόμα είσαι πάρα πολύ μικρή, τι θα παρότρινες στα παιδιά σου? Σίγουρα πιστεύω ότι κάθε παιδί θα μπορούσε να σπουδάσει έστω και κάτι. Σίγουρα μπορεί οτιδήποτε, ακόμα και μια τέχνη. Πιστεύω ότι ένα πτυχίο πάντα χρειάζεται και αν όχι, σίγουρα να μπει στον αθλητισμό από μικρό παιδί. Μικρογλιτώνει από κακοτοπιές, ισχύει? Εντάξει, όχι απαραίτητα. Μπορεί όλα να συμβούν, αλλά σίγουρα υπάρχουν μικρότερες πιθανότητες. Μπράβο, κορίτσι μου, μπράβο σου. Συγχαρητήρια και σε σένα και στην οικογένειά σου. Είσαι ένα τόσο γλυκό παιδί. Ελένη, εσύ τι έχεις να πεις για το κρυάρι, έτσι, κρυός? Είναι κρυός, Ιωάννα. Όσοι είσαστε κρυοί, καθυλωθείτε να ακούσετε. Καθυλωθείτε λοιπόν οι κρυοί, ζώδιο της φωτιάς, με κυβερνήτη τον πλανήτη Άρη, που δίνει δύναμη. Η Ιωάννα αυτή τη δύναμη τη χρησιμοποιεί και θα τη χρησιμοποιεί και για όλη της τη ζωή και για τον αθλητισμό και για τη δουλειά της. Αυτό που επέλεξε την εργοθεραπεία είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι κάνει, ήδη έχει ξεκινήσει και βοηθάει παιδιά με ιδιαιτερότητες έντονες. Αυτό έτσι? λοιπόν που κάνει είναι, εκτός που είναι αξιέπαινο, γιατί είναι επαγγέλματα αυτά κόμισα που δεν ασχολούνται οι σημερινοί νέοι. Θέλουν κάποια άλλα πράγματα. Ασχολούνται πιο πολύ με τα κομπιούτερ, έχουν κολλήσει όλοι στα κομπιούτερ. Αυτό με την εργοθεραπεία, η εργοθεραπεία καταρχήν δεν είναι κάτι απλό, είναι μια επιστήμη. Βέβαια. Για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι μια επιστήμη. Συγγνώμη που σε διακόπτω, Ελένη μου. Είναι τώρα η τελευταία χρονιά που σπουδάζεις, έχεις τελειώσει? Ναι, είναι σε 4 μήνες τελειώνω. Το τελευταίο έτος. Ναι. Μπράβο, τελειώνεις, μπράβο, με το καλό. Και το κάνει με αγάπη και τονίζουμε το ότι είναι κρυός, γιατί οι κρυοί και όσοι κρυοί μας παρακολουθείτε, δεν μπορείτε ποτέ να κάνετε ένα επάγγελμα αν δεν το αγαπάτε. Η Ιωάννα και το θέμα του πινκ-πονγκ και την εργοθεραπεία τα έχει αγαπήσει και βγαίνουν μέσα από την ψυχή της. Δεν ξέρω αν συμφωνείς, Ιωάννα, με αυτό που λέω. Σίγουρα πιστεύω ότι όταν κάνεις κάτι πρέπει να το αγαπάς και να σου αρέσει. Αλλιώς δεν θα βγει σε κάτι καλό. Αλλιώς το να το κάνεις μόνο για τα χρήματα, γιατί οπωσδήποτε όλες οι δουλειές γίνονται και για τα χρήματα. Αλλά εσύ με την εργοθεραπεία, αυτή η βοήθεια που προσφέρεις στα παιδάκια, και όπως μπορώ να δω, προσφέρεις αληθινή βοήθεια. Αυτά όλα δηλαδή που σε διδάσκουν στη σχολή που πηγαίνεις, τα κάνεις πράξη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Προσπαθώ. Αυτό το καλύτερο δυνατό. Και αυτό βλέπεις κόμισα που είναι και μετριόφρον. Πολύ. Ενώ δεν θα έπρεπε ούτε με την εμφάνισή της, ούτε με τα επαγγέλματα τα οποία ακολουθεί να είναι μετριόφρον, και όμως είναι, και αυτό θα της βγει σε καλό, γιατί θα κάνει μικρά σταθερά βήματα. Και αυτό που μας είπε κόμισα, ότι από μικρό παιδάκι ασχολείται με τον αθλητισμό, είναι ό,τι καλύτερο. Πραγματικά. Και συγχαρητήρια σε ένα τόσο νέο κορίτσι, όμορφο κορίτσι, που θα μπορούσε να ασχοληθεί με ό,τι ασχολούνται οι συνομήλικές της, με τα νύχια τους, με την ομορφιά τους, που είναι και πανέμορφη κοπέλα. Είναι μια κούκλα. Και όμως, έχει εξαιρετικούς γονείς. Γι' αυτό. Να το τονίσουμε και αυτό, κόμισα και η Ιωάννα, ότι όλα ξεκινούν μέσα από την οικογένεια.
Βέβαια είναι όμως και στο παιδί, έτσι, γιατί φυσικά. έχουμε δει πολύ καλές οικογένειες που βγάζουν παιδιά που είναι το αντίθετο. Πες το ξανά, ναι. Σωστό αυτό. Αλλά η οικογένειά της όμως τη βοήθησε να ακολουθήσει αυτά που θέλει, τα θέλω Ήταν δίπλα της. της, τη στηρίζουν. Δεν είπε δηλαδή θέλω πινκ-πονγκ και της είπανε μα τι να το κάνεις το πινκ-πονγκ. Ναι. Κάποιοι άλλοι θα το λέγανε. Οι περισσότεροι. Ναι, Επειδή ειδικά έχω το και πινκ-πονγκ. παραδείγματα, ναι. Ειδικά το πινκ-πονγκ που στην Ελλάδα δεν το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Εμείς ξέρουμε μόνο μπάσκετ και ποδόσφαιρο, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Εδώ στη χώρα μας, τίποτα άλλο. Καλά, ούτε αυτά. Εγώ δεν τα ξέρω ούτε αυτά. Όχι, ούτε εγώ τα ξέρω. Θέλω να πω, τα ξέρουν, τα παρακολουθούν. Με πηγαίνανε στα γήπεδα και έλεγα τώρα ποιοι παίζουν. Τώρα τι γίνεται. Τι γίνεται. Όχι, έλεγα μόνο μου ήρθε τίποτα στο κεφάλι. Καμιά μπάλα, ναι. Ιωάννα μου, να σου ευχηθώ καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνεις, στην Αυστραλία που θα πας, στα παιδάκια που βοηθάς και μπράβο σου, που είσαι δίπλα σε πάρα πολλά παιδιά και γενικά στη ζωή σου. Ό,τι καλύτερο, κορίτσι μου. Ευχαριστώ. Καλή επιτυχία. Εγώ να σου ευχηθώ, Ιωάννα, ό,τι καλύτερο, αν και το βλέπω αστρολογικά, ότι δεν είναι μόνο οι ευχές μας, θα το έχεις το καλύτερο. Θυμήσου το αυτό. Ελένη μου, σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, Κόμισσα. Πάμε για διαφημίσεις.